Γεια σε όλους, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας πάλι. Λοιπόν, μου ζητήθηκε να κάνω ένα βίντεο σχετικά με το Feroza, τον τρόπο βελτίωσης και λύσεις απλές που μπορούν να γίνουν ώστε να βελτιωθεί στα εκτός δρόμου, όπως τα υπέρ και τα κατά. Λοιπόν, με την ευκαιρία σήμερα που δεν δουλεύουμε λόγω αγιοπνεύματος, είπα θα πάω να κάνω το βιντεάκι. Λοιπόν, αν ξεκινήσουμε από τα αρνητικά που έχει το Feroza σαν αυτοκίνητο, λοιπόν, το θέμα του το μεγάλο είναι οι χώροι. Ναι, μεν 4 επιβάτες θα βολευτούν λίγο ζορισμένα, αλλά το προπαγκάζ δυστυχώς είναι ανύπαρκτο. Δεν έχει χώρο για να βάλεις αποσκευές και αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Το δεύτερο μείον που έχει το αυτοκίνητο, ενώ ο κινητήρας του 1600 με 95 άλογα είναι αρκετά δυνατός από τις 3.500 στροφές και πάνω, τον τάσεις 4, στις πιο χαμηλές στροφές το αυτοκίνητο φαίνεται ότι έχει μια αδυναμία. Αυτό τώρα σε συνδυασμό και με τα μεγάλα λάστιχα που φοράω εγώ, καταλαβαίνεις τη διαφορά λίγο πιο έντονα. Πάμε τώρα να δούμε τι έχουμε κάνει από θέμα βελτίωσης. Το Feroza δυστυχώς δεν έχει αρκετά ανταλλακτικά σαν aftermarket, τα οποία μπορείς να αγοράσεις από κάποιο κατάστημα που ασχολείται με βελτιώσεις 4x4, και αυτό είναι ότι το Feroza δεν κυκλοφόρησε αρκετά στην Αμερική. Δηλαδή από ό,τι ξέρω είχε κυκλοφορήσει για 1-2 χρόνια το πολύ, μπορεί να λέω και πολύ 2 χρόνια, και δεν φτιάχτηκαν αρκετά aftermarket πράγματα γι' αυτό. Ωστόσο, με κάποιες μικρές κινήσεις που έκανα κι εγώ, το αυτοκίνητο μεταμορφώνεται και είναι αρκετά δυνατό για εκτός δρόμου. Λοιπόν, να σας πω τι έχω κάνει. Ξεκινήσουμε με την πίσω ανάρτηση, η οποία είναι τα εργοστασιακά σουστόφυλλα. Δεν άλλαξα κάτι. Λοιπόν, απλά τα έβγαλα, πήγα, τα πάτησα για να επαναφέρω το τόξο και στη συνέχεια μάκρινα τα σκουλαρίκια από εδώ ως εδώ. Αυτό είναι 6 πόντι μάκρυμα. 6 πόντι μάκρυμα σημαίνει συν 2 πόντους συνολικό ύψος όταν το αμάξι ξαναπατήσει στις ρόδες του. Ανάμεσα από τις σούστες έβαλα τις πλαστικές τάπες που μειώνουν το θόρυβο που κάνουν οι σούστες όταν τρίβονται μαζί, ειδικά μετά από πολλή ώρα στο χώμα. Πιο μακριά σκουλαρίκια δεν συνιστώνται, γιατί σε διαφορετική περίπτωση, σε κάποιο κρέμασμα, το σκουλαρίκι δεν θα έρθει σε αυτή τη θέση, μπορεί να γυρίσει προς τα μπροστά και να δημιουργήσουμε πρόβλημα στο φύλλο. Πίσω το διαφορικό είναι από τη μάνα του LSD. Δεν έχω κάποιο πρόβλημα, με έχει αφήσει πολύ ικανοποιημένο. Δεν είχα κάποιο θέμα κάποτε από θέμα να κολλήσω και να μην γυρνάνε και δύο τροχοί. Λοιπόν, στη συνέχεια έχω καργάρει λίγο παραπάνω της ράβδος στρέψεως, ώστε να σηκωθεί και μπροστά η μούρη. Δηλαδή όταν έκανα τις σούστες, όταν έφτιαξα τις σούστες πίσω, για να πήρε συν 4 πόντους, περίπου 5 βασικά, αλλά επειδή μετά από λίγο καιρό οι σούστες ξανακάθονται, το σήκωσα μπροστά άλλους 4 πόντους. Από μπροστά θα φανεί καλύτερα. Εδώ πέρα θα δείτε ότι το μιαξόνιο έχει μια μικρή κλίση. Εκεί είναι για μένα το ανώτατο όριο. Παραπάνω το αυτοκίνητο, άμα σηκωθεί, γιατί παίρνει και άλλους 3-4 πόντους, θα σηκωθεί, θα γίνει πάρα πολύ σκληρό και τα μιαξόνια θα δουλεύουν υπό μεγάλη γωνία. Και αυτό μπορεί να φτάσει να διαλύσει μπιλιοφόρο ή ακόμα και το διαφορικό να φάει. Το σωστό είναι να γίνει ένα kit με τακάκια να φτιάξω, για να κατεβάσω μόνο τον μπροστινό διαφορικό λίγο παρακάτω, δηλαδή 3 πόντους περίπου, για να έρθουν τα μιαξόνια στην ευθεία του. Αν και το έχω έτσι 2 χρόνια, δεν έβγαλα ποτέ πρόβλημα. Δόξα τω Θεώ, και το αμάξι δουλεύει πολύ χώμα. Αλλά λέμε το σωστό ποιο είναι να γίνει, που ίσως το κάνω κάποια στιγμή όταν θα έχω χρόνο. Στη συνέχεια έχω κάνει ένα body lift 5 πόντους, γιατί το αρχικό πλάνο ήταν να βάλω λάστιχα 39,5-15, και έκανα αυτό το... Εδώ φαίνονται τα τακάκια πιο καλά, είναι το μπροστά. Εδώ έχουμε το μεσαίο τακάκι και πίσω ακόμα ένα, και είναι το τέρμα πίσω στον κόλλο του αυτοκίνητου. Έκανα αυτό το body lift για να σηκωθεί μόνο η καμπίνα, για να μπορέσει να πάρει τα μεγαλύτερα λάστιχα. Από υπερβάλλον ζήλο, δεν θες πες το, δεν έβαλα 39,5-15, έβαλα 31, 10,5-15. Λοιπόν, και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα, για να περπατήσει το αυτοκίνητο σωστά, να χρειαστεί να κόψω τα φτερά τα μπροστινά.
Φαίνεται δηλαδή, το κόψα εδώ μέχρι κάτω. Φαίνονταν, ήταν μέχρι εδώ το φτερό συνήθως. Το εργοσυσιακό. Όταν έτσι. Τα κόψα γιατί στο στρίψιμο, ειδικά στο βουνό, έβρισκε. Όπως επίσης έκοψα και το πλαστικό από μέσα γιατί έβρισκε γι' αυτό. Και χτύπησα λίγο στράβωσα μπροστά τη λαμαρίνα. Αν φαίνεται τώρα δεν ξέρω. Για να μην βρίσκει. Λοιπόν, σαν άλλες αλλαγές που έχω κάνει, είπαμε ότι το μεγάλο του πρόβλημα είναι το αποθηκευτικός χώρος. Έφτιαξα αυτό το κουτί για να μπορώ να βάζω διάφορα πράγματα που χρειάζομαι για να μην ανοίγω όλη την ώρα το προπαγκάζ. Και τα έχω όλα στριμωγμένα εκεί μέσα. Που το δένω με δύο αλυσίδες. Το έχω και σαν πάγκο όταν πάω για κάμπινγκ. Βοηθάει πάρα πολύ. Έφτιαξα τη σκάρα οροφής. Δεν την έχω τελειώσει ακόμα γιατί δεν έφτιαξα το μέσα. Έφτιαξα τη σκάρα για να βάλω την πλαϊνή την τέντα. Την έφτιαξα αυτήν και εγώ. Την έφτιαξα μόνος μου. Λοιπόν, έχω βάλει πάνω τους προβολείς. Έχω βάλει τους προβολείς εδώ και το σνόρκελ, το οποίο είναι από σωλήνα PVC. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, κόστος 10-15 ευρώ. Και το σύνδεσα από μέσα στο εργοστασιακό φιλτροκούτι. Ορίστε πως έρχεται. Συνδέθηκε στο εργοστασιακό φιλτροκούτι του, γιατί έχει και την αεροπαγίδα και το δικό του φιλτροκούτι. Και αυτό είναι κάτι πολύ καλό για όταν περνάς με φόρα μέσα από νερά. Σωλήνα PVC, δεν έβαλα κάτι ανοξίδωτο κτλ. Το έχω έτσι 2 χρόνια, το αυτοκίνητο δεν με είχε ποτέ πρόβλημα. Συνέχεια έφτιαξα αυτό το σιδερένιο προφυλακτήρα μπροστά και τοποθέτησα τον εργάτη 12.000 λίμπρες, για να ήθελα κάτι πολύ δυνατό για μπροστά, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι θα σου χρειαστεί. Εντάξει, τώρα και έναν 8 να είχα θα την έκανε τη δουλειά, αλλά είπαμε κάποιες φορές πιάνει υπερβάλλον ζήλος. Αυτόν είχα μπροστά τον εργάτη πριν, ήταν 6.000 λίβρες. Τον προσάρμοσα στον εργασιακό προφυλακτήρα τον πίσω. Χρειάστηκε λίγο κόψιμο για να χωρέσει ακριβώς. Και μέσα το αυτοκίνητο δεν έχω κάνει πάλι κάτι. Το μόνο που έκανα ήταν να ξυλώσω όλες τις μοκέτες. Δεν έχει μοκέτα πλέον τα αμάξι και το έβαψα όλο μέσα με τον body 955. Και το καλό είναι ότι κάθε φορά τώρα όταν θέλω να το πλύνω, περνάω μέσα από λάσπες, θάλασσες, νερά, ιστορίες, δεν ξέρω εγώ που πάω. Ανοίγω τις τάπες, βάζω το λάστιχο μέσα και το αυτοκίνητο γίνεται καινούριο. Λοιπόν, σαν setup αυτό είναι το αυτοκίνητο, δεν έχω κάνει κάτι ιδιαίτερο, είπαμε. Συνολικό ύψος στα αμάξι από τη μάνα του όταν το πήρα εγώ που ήταν τελείως normal έχει πάρει μαζί με τα λάστιχα τουλάχιστον 15 πόντους πάνω. Χωρίς το body lift λέμε τώρα, έτσι. Έχει ψηλώσει πάρα πολύ σε σύγκριση με ένα εργοστασιακό φερόζα. Λάθος έκανα. 10 πόντους και άλλους 5 έχει πάρει με το body lift. Αυτό εννοούσα λάθος. Λοιπόν, και το μπροστά, το μόνο που πήραξα μπροστά είναι ότι άλλαξα. Είχε τις αυτόματες πλήμνες και τις άλλαξα με χειροκίνητες, γιατί είναι πάρα πολύ καλύτερες για εκτός δρόμου καταστάσεις. Δεν το συζητάμε. Το πρόβλημα με τις αυτόματες ήταν ότι αν χρειαζόταν να κάνω όπισθεν κάποια στιγμή, ξεκομπλάριζαν τα μπροστινά διαφορικά. Και μόλις ξεκινούσα και έδινα λίγο παραπάνω γκάζι, χτυπούσαν τα μπροστινά γιατί πιάναν απότομα. Και επειδή φοβόμουν να μην κάνει κανένα μπαμ στο βουνό, τα άλλαξα. Κατά τα άλλα, αυτό είναι. Το μόνο που ήταν, να σας πω, ήταν για τα λάστιχα, το οποίο πιστεύω ότι για το φερόζα με ένα body lift 5 πόντους, το καλύτερο λάστιχο είναι το 39,5-15. Γιατί δεν θα κόψει τόσο πολύ το αυτοκίνητο. Εμένα έχει κόψει πάρα πολύ στην άσφαλτο. Δηλαδή για να πιάσω να πάω ταξίδι με 100-110, το αμάξι έχει αρκετό ζόρι. Με αποτέλεσμα να καίει η βενζίνη με τον αγλέουρα. Το καλύτερο λάστιχο για μένα πιστεύω είναι το 39,5. Είναι το λάστιχο που είναι για αυτό το αμάξι. Έχω βάλει και αποστάτες στους τροχούς 5 πόντους. Παρότι λέγανε κάποιοι ότι σαν αυτοκίνητο με το 39,5-15 θα είχα πρόβλημα με το 31-10,5 και αποστάτες 5 πόντους, θα είχα πρόβλημα, θα χτυπούσαν μπροστά μπιλιοφόροι κτλ. Δεν είχα κάποιο πρόβλημα με το αυτοκίνητο, δόξα τω Θεώ. Το αυτοκίνητο το έχω έτσι 3 χρόνια, κάπου εκεί. Πρόβλημα δεν είχα. Και έχει πάει και πολύ βουνό, ταξίδια, διακοπές, δεν είχα ποτέ πρόβλημα.
δόξα τω Θεώ, το αμάξι πήγαινε, με έχει βγάλει προπρόσωπο μέχρι τώρα. Είναι ένα αμαξάκι ικανό 4x4, μπορεί να σου κάνει όλα τα γούστα, να πας διακοπές σου, να πας στις βόλτες σου. Δεν θα το έλεγα οικογενειακό λόγω χώρων και ότι καίει, όσο για να πεις καίει σαν αυτοκίνητο, είναι και 30 χρονών σχεδόν πλέον τα Φερόζα. Λοιπόν, το πιο ακριβό ανταλλακτικό που πλήρωσα μέχρι στιγμής, που δεν έβρισκα μάλλον, το πιο δύσκολο ανταλλακτικό που έχω βρει μέχρι στιγμής ήταν η κουκούλα, παιδιά, το soft top. 2 χρόνια έψαχνα να βρω κουκούλα. Βρήκαμε και την κουκούλα, την τοποθετήσαμε και τώρα είμαστε έτοιμοι για το καλοκαίρι 2021. Να δούμε τώρα. Δεν νομίζω να κάνω κάτι άλλο στα αμάξι στο μέλλον. Είμαι αρκετά ικανοποιημένος. Το αυτοκινητάκι την κάνει τη δουλειά του. Και για δουλειά που το χρησιμοποιώ για δουλειές που το θέλω, τρέιλερ τραβάω, δεν με έχει αφήσει απογοητευμένο ποτέ. Πάντα μου κάνει όλα τα χατήρια. Να το αλλάξω δεν νομίζω, γιατί ήθελα κάποια στιγμή να πάρω λίγο μεγαλύτερο, αλλά δύσκολα το αλλάζει. Άμα έχει ζήσει με Φερόζα, δύσκολα το αλλάζει το Φερόζα. Όταν έχει ζήσει που πρέπει να κάνει αυτό το αυτοκινητάκι. Λοιπόν, και αυτά. Κάποιες λύσεις που μπορεί να υπάρχουν είναι κάποια ανάρτηση από Αυστραλία της Duff Dog και μία άλλη που νομίζω λέγεται YSS. Αλλά είναι αρκετό μεγάλο το κόστος και αγοράς και να το φέρεις στην Ελλάδα. Δηλαδή ξεφεύγει η τιμή, όταν έψαχνα εγώ έβγαινε πάνω από 2.500 χιλιάρικα για να φέρω το ίδιο. Και τώρα λέω για 4 πόντους ύψος 2.500 χιλιάρικα, πιστεύω ήταν πάρα πολλά και δεν ξέρω αν θα άξει τα λεφτά, δηλαδή κάτι τέτοιο. Και δεν το πήρα. Και πήγα στις λύσεις αυτές που σας είπα. Και το αμάξι μέχρι σήμερα δουλεύει έτσι, απροβλημάτιστο. Το καλό είναι ότι ξεχνάς να ανοίξει καπό με τα Φερόζα, είναι αλήθεια. Αυτό μην το ματιάσω. Τι ξύλο και αν έχει φάει, το αμάξι δεν έχει πάθει τίποτα. Αυτό σε ματιάσω πάλι, μωρό μου. Να δώσουμε και τα εύσημα. Αν δεν πενέψει στο σπίτι σου, λέει. Και αυτά είχα να πω. Αυτό ήταν ο τρόπος που το έχω βελτιώσει. Όπως αν μπορείς να το πεις βελτίωση. Και ελπίζω να σας βοήθησα. Για κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο αυτοκινητάκι, να ξέρει ότι θα τον ανταμείψει στο μέγιστο. Είναι ένα πάρα πολύ καλό αυτοκίνητο με τα υπέρ του και τα κατά του. Αλλά όπως και να έχει, για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει να καλύψει το 4x4, είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Μια πάρα πολύ καλή επιλογή, απροβλημάτιστη. Αν κάποιος ξεκινήσει και ψάχνει για Φερόζα, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κοιτάξει οπωσδήποτε, να δει κάτω από το σασί, παιδιά. Να δει το σασί του να μην είναι σάπιο, γιατί πάρα πολλά κυκλοφορούν που έχουν μεγάλο πρόβλημα στο σασί. Σάπια σασί, στοκαρισμένα σασί, τρύπια, διαλυμένα αυτοκίνητα που δεν πρέπει να κυκλοφορούν στον δρόμο. Λοιπόν, μιλάω από εμπειρία. Και τα υπόλοιπα, ό,τι άλλο καινούριο θα τοποθετώ στο αυτοκίνητο ή θα κάτι που θα φτιάχνω, θα σας κρατάω ενήμερος. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.